Πάμε τώρα για τα πιο βαριά της κατάστασης. Να ξεκινήσουμε με την κάλπη των αγοριών. Ξεκινάμε λοιπόν από τα αγόρια. Ιων. Μια ψήφος για τον Ιωνα. Φίλιππος. Μία ο Φίλιππος, μία ο Ιων. Τζόνι. Μία ο Τζόνι, μία ο Ιων, μία ο Φίλιππος. Δύο ο Ιων, μία ο Φίλιππος, μία ο Τζόνι. Τζόνι. Δύο Τζόνι, δύο ο Ιώνας, μία ο Φίλιππος. Ιων. Τρεις ο Ιων, δύο ο Τζόνι, μία ο Φίλιππος. Τζόνι. Τρεις ο Τζόνι, τρεις ο Ιων, μία ο Φίλιππος. Ιων. Τέσσερις ο Ιων, τρεις ο Τζόνι, μία ο Φίλιππος. Τζόνι. Τέσσερις ο Τζόνι, τέσσερις ο Ιώνας, μία ο Φίλιππος. Φίλιππος. Δύο Φίλιππος, τέσσερις ο Τζόνι, τέσσερις ο Ιώνας. Πέντε ο Τζόνι, τέσσερις ο Ιώνας, δύο Φίλιππος. Ιων. Πέντε ο Ιων, πέντε ο Τζόνι, δύο Φίλιππος. Τζόνι. Έξι ο Τζόνι, πέντε ο Ιων, δύο Φίλιππος. Εφτά ο Τζόνι, πέντε ο Ιων, δύο Φίλιππος. Τζόνι. Τι είναι, Παύλο? Θέλω να πω λίγο κάτι. Άμα είναι να φύγει ο Τζόνι, φεύγω κι εγώ την ίδια μέρα σήμερα, μαζί του. Και δεν το συζητάω και πολύ. Σταμάτα, ρε Παύλο. Σοβαρά μιλάτε. Κάτσε εδώ. Δεν έχω να κάτσω. Παύλο, ο Τζόνι ψηφίστηκε και φεύγει από το σπίτι. Και εγώ φεύγω Το τι θα κάνεις εσύ είναι κάτι που θα το δούμε μετά. Αυτή τη στιγμή ψηφίστηκε. Και εγώ ψηφίζω τον εαυτό μου να φύγω μαζί του. Δεν χρειάζεται, ρε, σταμάτα. Όχι, το εννοώ, δεν κάνω πλάκα. Τζόνι, Εγώ πώς δεν νιώθεις? θέλω να κάτσω στο σπίτι άμα δεν είναι αυτός εδώ μέσα. Δεν έχουμε κανέναν άλλον εδώ μέσα, κανένα κοινό, μόνο εκτός από τον Αλέξανδρο. Πέρα από αυτό, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Νέτζι, πώς νιώθεις? Αυτό που είπα την προηγούμενη φορά, το βλέπω να γίνεται και στους άντρες. Απλά. Περιμένω να δω και τις δικές μου τώρα.
για να έχω. Νομίζεις ότι έχετε γίνει σαν ζευγάρι στόχος? Γιατί? Πώς θα μπορούσες να αιτιολογήσεις ότι ο Τζόνι ψηφίστηκε τόσο πολύ? Ενοχλεί στο σπίτι? Είναι επικίνδυνος αντίπαλος? Αφού τον αντιμετωπίζουν σαν αντίπαλο, μάλλον ναι. Μαρία, συγγνώμη. Δηλαδή πρέπει να πω και εγώ ότι είμαι στόχος, δηλαδή. Προφανώς. Και να σε Δεν το ξέρω λέω. εγώ, μπορεί απλώς να ενοχλεί. Εντάξει, Υπάρχουν πάρα πολλοί. δεν το λέω όμως. Πήρα πόσοι 5 ψήφους. Ναι. Εντάξει, παιχνίδι είναι, πήρα 5 ψήφους. Τώρα θα πω ότι έγινα στόχος. Οι πιο πιθανοί λόγοι να ψηφίσει να φύγει κάποιο είναι δεν σ' αρέσει να βλέπει τα μούτρα του μέσα στο σπίτι ή τον θεωρεί δυνατό παίκτη και θε να τον βγάλει. Αλλά πιστεύω ο καθένας έχει τους προσωπικούς του λόγους. Δεν θεωρώ ότι είναι δυσάρεστη παρουσία. Θεωρώ έτσι όπως το θέτουν ότι είναι αντίπαλος. Γι' αυτό και ψηφίστηκε. Στοχευμένο δηλαδή για άλλη μια φορά. Αυτό θέλω να πω. Μάλιστα. Πάλι τα ίδια. Τζόνι, Παρακαλώ. θα κάνεις ένα κόκκινο δωμάτιο αποχαιρετισμού. Με ποιον θα κάνεις κόκκινο δωμάτιο? Δεν κάθομαι. Θέλω χρόνο. Θες χρόνο να σκεφτείς. Θα κάνω κόκκινο δωμάτιο εγώ με την έτσι. Θα κάνω κόκκινο δωμάτιο. Τι θα κάνω. Ωραία. Μπορείς να αποχαιρετήσεις και αφού αποχαιρετήσεις να πας στο κόκκινο δωμάτιο να περιμένεις να τελειώσουμε και την καταμέτρηση των κοριτσιών και να έρθει η Νέρτζη από εκεί. Πολύ ώρα θα περιμένω. Όσο θα κάνουμε την καταμέτρηση. Καλή συνέχεια. Δεν φίλει ο διάδοση από την αρχή. Δεν θα φίλει έτσι. Είναι κάποιο που θα θέλεις. Να ξανάρθεις. Κράτησα έτσι. Ναι. Τελευταία. Πού πας, Παύλο? Έξω τώρα, να κάτσω έξω. Εμένα δεν με χαιρετάς, Τζόνι. Να πας στο καλό. Πολύ ψεμούρισα. Και ευχαριστούμε για όλα. Να είσαι καλά. Γεια σου, εσένα. Μορφούλη. Να πάω πάνω. Ο Τζόνι περιμένει στο κόκκινο δωμάτιο. Ο Παύλος αποχώρησε γιατί φορτίστηκε συναισθηματικά με την αποχώρηση του Τζόνι. Ας μείνει έξω λίγο να συνέλθει και να πάρει ο Χουσέιν αυτό το κουτί των αγοριών και να φέρει το κουτί με την ψηφοφορία των κοριτσιών για να δούμε τι έχει γίνει και με εσάς.